Σας καλωσορίζω στις ασκήσεις πράξης του μαθήματος Αρχιτεκτονική Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Στην προηγούμενη ώρα των ασκήσεων πράξης είδαμε για πρώτη φορά το εργαλείο εξομοίωσης VHDL Model Sim, το οποίο χρησιμοποιήσαμε για να εξομοιώσουμε έναν πλήρη αθροιστή. Ένας πλήρης αθροιστής, όπως σας είχα δείξει στο προηγούμενο μάθημα, χρησιμοποιείται για να μπορέσουμε, σε συνδυασμό με άλλους πλήρεις αθροιστές, να σχεδιάσουμε αθροιστές πολλών διαδικών ψηφίων. Για παράδειγμα, σας είχα ζωγραφίσει και θα το επαναλάβω και σήμερα, πώς μπορούμε να φτιάξουμε έναν αθροιστή των 4 bit, για παράδειγμα, δεν χρειάζεται να πάρουμε μεγαλύτερη διάσταση και με 4 bit και ακόμα μικρότερη θα μπορούσαμε να δείξουμε ακριβώς πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Στο τέλος της ώρας είχαμε ένα πρόβλημα όταν πήγαμε να δώσουμε τιμές στα σήματα, ότι δεν εμφανίζονταν οι τιμές αυτές να έχουν αποτέλεσμα στις κυματομορφές. Αυτό οφειλόταν στο ότι είχα κάνει μία εκτέλεση μέχρι μία χρονική στιγμή και μετά όταν ξαναδοκίμαζα να τρέξω για άλλο τόσο χρόνο, επειδή το σύστημα καταλάβαινε ότι έχει φτάσει για παράδειγμα μέχρι τα 200 νανοσεκόντ, όταν ζήταγα ένα σήμα να ξαναγίνει 0 ή 1 στα 50 νανοσεκόντ, έβγαζε μήνυμα ότι η χρονική στιγμή έχει ήδη παρέλθει. Εκεί ήταν το πρόβλημα που δεν μπορέσαμε να εξομοιώσουμε την προηγούμενη φορά και από αυτό θα ξεκινήσω για να μην αφήσουμε ως εκκρεμότητα αυτό το σημείο. Βεβαίως στο εργαλείο ModelSim θα επανέλθουμε και αργότερα. Θα ξεκινήσουμε από αυτό σήμερα να περιγράφουμε αθροιστές των 4 bit. Θα αναθέσουμε τη δεύτερη ομάδα εργασιών σχετικά με αθροιστές διαφόρων διαστάσεων. Θα δείτε ότι οι αθροιστές που θα δώσουμε στις εργασίες είναι για παράδειγμα από 2 μέχρι 9 bit, που όμως ουσιαστικά αν υπάρξουν ελλείψεις σε θέματα, μπορούμε να δώσουμε και 11 και 12 bit. Δεν έχει τόσο σημασία, όπως θα δείτε παιδιά, το μέγεθος. Το μέγεθος απλά σημαίνει επέκταση των πόσων πλήρων αθροιστών θα πάρω και θα διασυνδέσω μεταξύ τους. Ο τρόπος όμως διασύνδεσης είναι εντελώς ομοιόμορφος. Κατά συνέπεια, δεν σημαίνει ότι ένας αθροιστής των 9 bit είναι περισσότερο πολύπλοκος να σχεδιαστεί από έναν αθροιστή των 5 bit. Περισσότερο η δυσκολία έγκυται στο ότι στα 9 bit είναι λίγο πιο δύσκολο να κάνεις την εξομοίωση. Και για παράδειγμα, όταν έρθει η ώρα να παρουσιάσετε αυτές τις εργασίες, τα παιδιά που έχουν πάρει αθροιστές, ας πούμε, πολλών διαδικών ψηφίων, θα επιμείνω κυρίως όχι στο πώς σχεδίασαν το βασικό κύκλωμα, αλλά πώς μπορούν να κάνουν μια ενδεικτική εξομοίωση για μερικούς αριθμούς, για παράδειγμα. Εξονυχιστική εξομοίωση για όλους τους δυνατούς συνδυασμούς δεν είναι δυνατόν να κάνουμε εύκολα για έναν αθροιστή πολλών bits. Και αυτό θα το δούμε ακριβώς για ποιο λόγο στην πορεία. Ανοίγω λοιπόν το ModelSim. Αυτό θα το κόψεις γιατί τώρα από εδώ θα ξεκινήσω να... Ανοίγουμε λοιπόν το ModelSim, όπου στο κατάλογο, στη βιβλιοθήκη Work, έχει αποθηκευθεί ο full adder που είχαμε στο προηγούμενο μάθημα, το οποίο με διπλό κλικ ξεκινώ, εμφανίζονται τα σήματα τα οποία έχουμε να εξομοιώσουμε. Α και Β είναι οι δύο είσοδοι και CI είναι η είσοδος κρατουμένου, ενώ S είναι το άθροισμα και C όμικρον είναι το κρατούμενο εξόδου. Αυτά δεν φαίνονται όλα στη λίστα αυτή εδώ, αλλά όταν θα τα μεταφέρω όλα στο δεξί frame, θα εμφανιστούν. Και τώρα, ας βάλω δύο ενδεικτικές τιμές για το A, B, C, για να δούμε το αποτέλεσμα της εξομοίωσης. Η εντολή για να ορίσουμε για παράδειγμα ότι τα 3 σήματά μας, το A, B, CI, θα πάρουν κάποια τιμή, είναι η force. Λέω αργά λίγο τις εντολές, γιατί όπως σας έχω πει, για να δουλέψετε με αυτό εδώ το εργαλείο, το ModelSim,
επειδή δεν υπάρχουν ακόμα στα ελληνικά οδηγίες στο πώς το χειριζόμαστε, έχετε δύο επιλογές. Ή θα σημειώνετε ακριβώς τα βήματα που σας δίνω εδώ, τα οποία είναι και τα απολύτως απαραίτητα, δεν θα χρειαστείτε κάτι παραπάνω, ή θα ψάξετε στα αγγλικά manual του συστήματος να αναζητήσετε μόνοι σας την αντίστοιχη πληροφορία. Για να κάνω εύκολη την εξομοίωση, ας υποθέσω ότι ένα από τα δύο σήματα είναι μονίμως 0 καθ' όλη τη διάρκεια. Το δεύτερο σήμα, ας πούμε ότι είναι 0 αρχικά και γίνεται 1 στα 100 nanosecond. Και το τρίτο σήμα ότι είναι 0 αρχικά και γίνεται 1 στα 150 nanosecond. Και ας κάνω μία εκτέλεση μέχρι τα 200 nanosecond για να περιλάβω 3-4 συνδυασμούς όλους και όλους. Προσοχή, αυτοί οι συνδυασμοί που θα ελέγξω τώρα δεν είναι όλοι οι δυνατοί συνδυασμοί τους οποίους μπορεί να βρεθεί ένα τέτοιο σύστημα πλήρους αθροιστή. Κακώς ίσως δεν ξεκίνησα από το να σας θυμίσω λίγο τη μορφή του πλήρους αθροιστή, όμως δεν έχει τόση σημασία. Αυτό που θέλω αυτή τη στιγμή να δείξω είναι τον τρόπο εξομοίωσης. Θα επιστρέψουμε πάλι και θα χρησιμοποιήσουμε αναλυτικότερα νέα περιγραφή συστήματος και όλη τη διαδικασία από την αρχή, για να τα ξαναδούμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ας βάλουμε το α σήμα, force, minus freeze, το όνομα του σήματος. Μερικές φορές ίσως είναι απαραίτητο να δώσουμε όλο το path που βλέπουμε εδώ, δηλαδή /fa/α κεφαλαίο, να γίνει 0, παπάκι, τη χρονική στιγμή 0. Και προαιρετικά, όχι προαιρετικά, με ένα προσδιορισμό του πώς μετράμε το χρόνο, έχει γίνει δεκτή αυτή η εντολή, force freeze. Για να δω μήπως μπορούμε να εστιάσουμε καλύτερα τον προτζέκτορα. Για να γίνουν πιο ευδιάκριτα, γιατί νωρίτερα νομίζω δεν ήταν. Τώρα λοιπόν φαίνεται νομίζω αρκετά πιο καθαρά, τουλάχιστον όσους κάθονται μπροστά σας. Το λέω όμως και πιο μεγαλόφωνα. Το όνομα της εντολής, force, κενό, minus freeze, πλην freeze δηλαδή, πάγωσε, αυτή η λέξη χρησιμοποιείται εδώ, κενό, κάθετος FA, κάθετος α. Α είναι το όνομα του σήματος, FA είναι το όνομα του entity μέσα στο οποίο υπάρχει αυτό το σήμα. Τι θέλουμε λοιπόν αυτό το σήμα να γίνει? Να γίνει 0, κενό 0, κενό, παπάκι 0. Το παπάκι 0 σημαίνει ποια χρονική στιγμή θέλω να πάρει αυτή τη δεδομένη τιμή. Τη χρονική στιγμή 0 λοιπόν. Κολλητά το παπάκι με το 0 και μετά ακολουθεί κενό και ο προσδιορισμός του χρονικού διαστήματος ότι μιλάμε για νανοσεκόντ στους χρόνους αυτούς. Ας πούμε ότι το β σήμα θέλω να γίνει 0 τη χρονική στιγμή 0, αλλά να γίνει 1 τη χρονική στιγμή 100. Αυτό μπορώ να το γράψω. Force minus freeze. Ποιο σήμα? Το σήμα /FA /B να γίνει 0 κενό παπάκι τη χρονική στιγμή 0 νανοσεκόντ, κόμμα, με κόμμα μπορώ να ορίσω ζεύγη τιμών χρονικών στιγμών, ώστε να πάει το σήμα σε όσες αλλαγές θέλω, οποιασδήποτε άλλες χρονικές στιγμές. Το δεύτερο ζευγάρι λοιπόν είναι ότι θέλω να γίνει 1 το σήμα, ποια χρονική στιγμή, παπάκι, 100 κενό νανοσεκόντ. Δεν έβγαλε κάποιο λάθος, υποθέτω ότι έχει πάρει και αυτήν εδώ την τιμή σωστά. Και το τρίτο σήμα εισόδου, force. Υπόψη παιδιά ότι μπορείτε με πάνω βέλος να φέρετε προηγούμενες εντολές. Οπότε αυτό είναι αρκετά βολικό για να μην χάνουμε χρόνο να ξαναγράφουμε εξ αρχής όλα τα ίδια. Επομένως κάνω πάνω βέλος, έρχεται η προηγούμενη freeze και αλλάζω μόνο το σήμα B σε κρατούμενο εισόδου, CI δηλαδή, το οποίο λέω να είναι 0 αρχικά, αλλά να γίνει 1, ας πούμε, τη χρονική στιγμή 150 νανοσεκόντ. Αφού έχω δώσει το πώς θέλω να αλλάζουν τα σήματα σε διάφορες χρονικές στιγμές, τώρα μπορώ να ορίσω για πόσο χρόνο θέλω να γίνει η εξομοίωση. Αφού το ένα σήμα το βάλαμε να αλλάζει στα 100 νανοσεκόντ, το δεύτερο στα 150, αν βάλουμε για παράδειγμα να διαρκέσει η εξομοίωση μέχρι τα 200 νανοσεκόντ, θα προλάβουμε να δούμε όλους τους συνδυασμούς που μπορούν να φτιαχτούν. Αυτό απλά γίνεται με την εντολή run 200 nanosecond.
Έχουν βγει κάποια σήματα, τα οποία για να τα δω με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, κάνω zoom out. Ναι, και όπως βλέπετε, αυτή τη φορά, σε αντίθεση με τις προηγούμενες ασκήσεις πράξης, έχουμε όλους τους συνδυασμούς των σημάτων. Αν θέλουμε να μεγαλώσουμε λίγο ή να δούμε καλύτερα τις σχηματομορφές, μπορούμε να κάνουμε undock το παράθυρο το συγκεκριμένο και να το μετακινήσουμε λίγο δεξιότερα και να δούμε ότι τι έχουμε, πόσους συνδυασμούς από εδώ που είναι η αρχή μέχρι αυτή τη χρονική στιγμή έχουμε έναν συνδυασμό εισόδων. Οι εισοδοί μου είναι 0 όλες. Πώς το καταλαβαίνω αυτό? Πρώτα απ' όλα μπορώ να πάω έναν marker σε αυτό το σημείο και αυτές οι τιμές δείχνουν τι τιμή έχουν όλα τα σήματά μου τη χρονική στιγμή όπου βρίσκεται ο marker. Προσέξτε, το marker δεν έχει νόημα να τον βάλω σε μεταβατική κατάσταση. Δηλαδή, δεν είναι σωστό να πάω το marker εδώ, γιατί αυτή τη χρονική στιγμή αλλάζει ένα σήμα, αλλάζει και μία έξοδος. Τι θέλουμε να δούμε, αμέσως πριν το marker ή αμέσως μετά το marker? Το σήμα δεν έχει σταθεροποιηθεί σε μία τιμή. Άρα, επαναλαμβάνω, είναι λάθος να ψάχνουμε τιμές σε μεταβατικές καταστάσεις. Μας ενδιαφέρει να δούμε τιμές όταν τα σήματα έχουν ήδη σταθεροποιηθεί, όταν είναι settled, όπως λέμε στα αγγλικά. Εδώ λοιπόν ο πρώτος συνδυασμός, όπως βλέπετε, είναι να είναι και οι τρεις είσοδοι 0. Πλήρη αθροιστή έχουμε. Τι κάνει? Προσθέτει απλά τις τρεις εισόδους. 0 και 0 και 0 μου κάνει 0 αποτέλεσμα και 0 κρατούμενο. Αυτό παίρνουμε. 0 αποτέλεσμα στο sum και 0 κρατούμενο στο carry out. Αν μετακινήσουμε το marker κάπου εδώ που είναι ο δεύτερος συνδυασμός, δηλαδή ουσιαστικά μεταξύ 100 και 150 nanosecond, βλέπετε ότι έχει γίνει μόνο το σήμα B1, η άθρηση των 3 bit τώρα είναι 0 και 1 και 0, μας κάνει 1 στο αποτέλεσμα, χωρίς να προκύπτει κρατούμενο. Σωστό λοιπόν αυτό που έχουμε βρει. Ο τρίτος συνδυασμός και τελευταίος που έχω κάνει με αυτή τη διαδικασία είναι μεταξύ των 150 nanosecond και των 200 nanosecond. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι το κρατούμενο εισόδου 1, το B1 και το α0. Αθρίζοντας αυτά τα τρία, 1 και 1 και 0, μου κάνει 2 που στο διαδικό σύστημα σημαίνει 1-0. Το 0 πάει στη θέση του αθρίσματος και το 1 είναι το κρατούμενο που έχει προκύψει. Άρα λοιπόν αυτό βλέπετε να έχει γίνει και στα σήματα, επομένως με τρεις ενδεικτικές τιμές μέχρι στιγμής ο full adder δουλεύει σύμφωνα με τις προδιαγραφές που έχουμε θέσει. Και αυτό θα το δείτε αν επιστρέψετε στην ύλη των προηγούμενων ασκήσεων πράξης, όπου ορίσαμε ακριβώς τι σημαίνει πλήρης αθροιστής. Απλώς να πω ακόμα ότι αν ήθελα να δοκιμάσω και άλλους συνδυασμούς, μπορούσα απλά να συνεχίσω να γράφω force εντολές από κάτω, μόνο που τώρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω πάλι χρονική στιγμή που ξεκινάει από το 0. Θα πρέπει να έχω υπόψη μου ότι έχω ήδη εκτελέσει εξομοίωση μέχρι τη χρονική στιγμή 200. Επομένως, όσες αλλαγές χρειάζομαι θα είναι στο 250, στο 270, 300, όπου θέλετε μετά το 200. Αν δοκιμάσεις να ξαναπείς θέλω να γίνει το σήμα α, ας πούμε 1, στη χρονική στιγμή 50, θα πάρεις μήνυμα ότι δεν μπορείς να πας νωρίτερα από την τρέχουσα χρονική στιγμή της εξομοίωσης. Και φυσικά κάποιος θα αναρωτηθεί τι κάνουμε αν θέλουμε να ξαναρχίσουμε την εξομοίωση από την αρχή και όχι να συνεχίσουμε από τη χρονική στιγμή 200. Η εντολή που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι απλά η restart. Καταρχάς να κάνω dock πάλι πίσω το παράθυρο αυτό για να έχουμε όλο το frame μπροστά μας και να πω απλά restart. Οπότε βλέπετε ότι με ρωτάει τι ακριβώς θέλω να επανεκκινηθεί. Λογικό είναι ότι θέλω τα πάντα όταν κάνω reset το σύστημα να ξεκινήσουν από την αρχή. Αν θέλω κάτι πιο μεμονωμένο μπορώ να διαλέξω, δεν έχει νόημα να δούμε λεπτομέρειες τώρα εδώ. Και βλέπετε έχουν εξαφανιστεί και τα σήματα, οπότε μπορεί να ξεκινήσει κάποιος από την αρχή. Θα αφήσουμε για λίγο αυτό το εργαλείο για να επιστρέψουμε στον πίνακα και να θυμηθούμε πώς μπορούμε με τη βοήθεια πλήρως αθροιστή να φτιάξουμε αθροιστές των 4-5 bit, θα πάρουμε ως παράδειγμα τα 4 bit ως σημείο αναφοράς και αφού σχεδιάσουμε στον πίνακα την αρχιτεκτονική ενός τέτοιου συστήματος, μετά θα προσπαθήσουμε να το περιγράψουμε σε VHDL, την οποία θα μεταφέρω σε αυτό το εργαλείο.
Το εργαλείο Max Plus 2, το οποίο είδαμε σε προηγούμενες ασκήσεις πράξης, δεν θα το εγκαταλείψουμε, απλά σε διαφορετικές ώρες θα ασχολούμαστε με ένα από τα δύο εργαλεία. Πάντως και στο Max Plus 2 θα επιστρέψουμε κάποια χρονική στιγμή. Να σας θυμίσω λοιπόν καταρχάς την δομή που έχει ένας πλήρης αθροιστής που χρησιμοποιεί full adders. Ένας αθροιστής μάλλον των πολλών bit που χρησιμοποιεί full adders. Αν σχεδιάσω τον έναν full adder με αυτή τη διάταξη των σημάτων, βολεύει γιατί ουσιαστικά γειτονικούς full adders θα έχω ακριβώς τα σήματα χωρίς να χρειάζεται να κάνω μεγάλες διαδρομές. Θα ονομάσω μάλιστα τα ονόματα των σημάτων, θα δώσω δύο είδους ονόματα. Ένα όνομα μέσα στο σύμβολο του full adder, όπου θα είναι το ίδιο όνομα παντού, A και B, CI, Cout και Sum. Δεύτερος full adder, AB, CI, Cout, Sum. AB, full adder, CI, Cout, Sum. Και ο τελευταίος, και προσέξτε τώρα. Τα εξωτερικά σήματα θα τους δώσω ένα λίγο διαφορετικό όνομα. Αυτό το κάνω γιατί έναν full adder τον ορίζω με κάποια σταθερά ονόματα σε κάθε ένα από τα σήματά του. Όμως όταν πάω να βάλω πολλούς full adder και να τους διασυνδέσω, θα προκύψουν εξωτερικά σήματα, τα οποία όπως θα δείτε στη VHDL πρέπει να πάρουν και αυτά όνομα. Γι' αυτό το λόγο, ούτως ή άλλως τι θα θέλαμε να κάνουμε? Θα θέλαμε να προσθέσουμε α με το β, γράφω all για να καταλάβετε όλα τα bit του α με όλα τα bit του β, για να προκύψει το sum, όλα τα bit του sum και ένα κρατούμενο εξόδου, Cout. Αυτό εδώ, αν το αναλύσω, με τετράμπιτους αριθμούς θα έχω α3, α2, α1, α0, β3, β2, β1, β0. Και ποια είναι η διαδικασία που πρέπει να γίνει? Θα προσθέσω, σας θυμίζω, το κάνω με συμβολικό τρόπο αυτή τη φορά, στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης το είχα κάνει με αριθμητικό παράδειγμα. Μπορεί να ανατρέξετε σε αυτές τις σημειώσεις σας και να βρείτε με αριθμητικό παράδειγμα τι εννοώ. Τώρα τα λέω με ένα πιο συμβολικό τρόπο, ότι το bit που βρίσκεται τέρμα δεξιά θα το προσθέσω όπως θα κάναμε και στο δεκαδικό σύστημα με το bit του α που βρίσκεται επίσης τέρμα δεξιά. Θα βγει ένα αποτέλεσμα που θα το πω S0 και πιθανόν να προκύψει ένα κρατούμενο που θα το πω C1. Το C1 μπορεί να είναι και 0 αν δεν προκύψει κρατούμενο. Αν προκύψει θα είναι απλά 1. Το C1 χρησιμοποιείται για την άθρηση με το α1 και το β1 που είναι το αμέσως επόμενο στάδιο, για να προκύψει το S1 και ένα πιθανό δεύτερο κρατούμενο C2. Το C2, αν έχει προκύψει κρατούμενο είναι 1, αν δεν έχει προκύψει είναι 0, το προσθέτω ούτως ή άλλως, αν δεν έχει κρατούμενο απλά 0 θα προσθεθεί, δεν θα επηρεάσει τίποτα, στο τρίτο στάδιο που είναι το α2 και το β2, για να προκύψει το S2 και το κρατούμενο 3. Και το τρίτο κρατούμενο με το τελευταίο στάδιο α3 και β3 για να προκύψει το S3 και το κρατούμενο Cout που δεν βάζω C4 γιατί είναι το τελικό μου κρατούμενο που θα είναι το νη συν 1 bit. Τι έχω πει σε προηγούμενο μάθημα? Ότι όταν προσθέτω δύο αριθμούς των νη bit ο κάθε ένας, το αποτέλεσμα χρειάζεται μέχρι νη συν 1 bit για να αποθηκευθεί. Δεν χρειάζεται παραπάνω bit για να γίνει η αποθήκευση. Αυτά τα σήματα λοιπόν που βλέπετε εδώ θα τα τοποθετήσω πάνω στο κύκλωμα για να καταλάβουμε πώς έχει γίνει η σύνδεση. Στα α θα βάλω α3, α2, α1, α0.
στα B, B3, B2, B1, B0. Το κρατούμενο C1 που μπορεί να μάλλον, το πρώτο άθροισμα που έχει προκύψει S είναι εδώ, το S0. Εδώ είναι το S1, εδώ το S2, εδώ το S3 και εδώ το C out. Και το C1 που προέκυψε από την άθροιση των πρώτων bit είναι ουσιαστικά αυτό εδώ το σήμα, παιδιά. Αυτό είναι το C1 που φεύγει από τον πρώτο full adder και μπαίνει είσοδο στο δεύτερο full adder. Το C2 είναι αυτό εδώ. Ομοίως το C3 είναι αυτό εδώ. Προσέξτε τώρα. Όταν εσύ δεις σαν ένα μαύρο κουτί αυτό εδώ το σύστημα, ας το ζωγραφίσω για να καταλαβαίνουμε τι εννοώ μαύρο κουτί και τι θα ορίσω σαν εσωτερικά και εξωτερικά σήματα που χρειάζονται εδώ πέρα μέσα. Έχεις το α3 έως α0 που είναι ένας διάβλος ουσιαστικά, ο διάβλος από όπου θα περάσει το όρισμα α, έναν δεύτερο διάβλο που είναι το β3 έως β0 και στην έξοδο έχεις τον διάβλο S3 έως S0 και το κρατούμενο εξόδου που είναι ουσιαστικά το τέταρτο bit στο αποτέλεσμα, το C out. Αυτά θες να ξέρεις σε έναν 4-bit adder. Άρα τα σήματα A, B, S και C out πρέπει να είναι εξωτερικά σήματα. Όταν αγοράσω εγώ αυτό το προϊόν, ανεξαρτήτως πώς έχει υλοποιηθεί εσωτερικά, θέλω να βλέπω αυτά τα σήματα για να τα συνδέσω στα υπόλοιπα κυκλώματά μου. Όπως βλέπετε, το C1, C2, C3 δεν εμφανίζονται γιατί δεν με ενδιαφέρει. Είναι ενδιάμεσα αποτελέσματα το C1, C2, C3. Είναι ενδιάμεσα κρατούμενα και γι' αυτό το λόγο, επειδή δεν με ενδιαφέρει να τα βλέπω στην έξοδο, θα τα ορίσω με έναν διαφορετικό τρόπο που δεν τον έχετε δει μέχρι στιγμής, στη VHDL, σαν εσωτερικά signals. Για να πάμε λοιπόν να γράψουμε τον κώδικα του full adder, όπως τον είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά, και να προσθέσω τον νέο κώδικα που χρειάζεται για να πάρω πολλά αντίγραφα από το full adder και να δημιουργήσω αυτόν τον 4-bit adder. Χρησιμοποιήσαμε για την έξοδο S, επειδή είχαμε κάνει παράδειγμα με πίνακα αληθείας και είδαμε ότι δεν μπορείς να κάνεις κάποια απλοποίηση, χρησιμοποιήσαμε μία πλατιά έκφραση που μάλιστα δυσκολευτήκαμε να την περάσουμε και στον editor γιατί είχε αρκετές λεπτομέρειες μέσα. Αν επιστρέψετε στις σημειώσεις θα το δείτε. Αυτό που συχνά γίνεται, παιδιά, είναι ναι μεν απλοποίηση δεν μπορούμε να κάνουμε, αλλά αν κάνουμε παραγοντοποίηση στον ορισμό του sum, θα δείτε ότι στο τέλος το sum μπορεί να εκφραστεί ως ποιες είναι οι είσοδοι μου, A XOR B XOR CI, που αυτό είναι μια πολύ πιο συμπαγής έκφραση. Προσέξτε, δεν σημαίνει ότι γίνεται απλούστερο το κύκλωμά μου, αν πάω να κάνω έτσι τη δουλειά. Αν θυμηθείτε από άλλα μαθήματα ηλεκτρονικών που έχετε κάνει σε αυτό το τμήμα, τουλάχιστον όσα έχουμε κάνει μαζί, και στα οποία έχω επιμείνει πολύ στο πώς υλοποιούνται οι πύλες σε τεχνολογία ειδικά CMOS, ο αριθμός των τρανζίστορ για να υλοποιήσεις μία πύλη XOR δεν είναι ισοδύναμος με εκείνον για να υλοποιήσεις, για παράδειγμα, μία πύλη NAND. Μπορεί μία πύλη NAND να χρειάζεται 4 τρανζίστορ, μία XOR να χρειάζεται 22 τρανζίστορ. Αυτό σημαίνει ότι το κύκλωμά μου δεν έχει γίνει απαραίτητα πιο απλό. Απλά είναι πιο συμπαγής η περιγραφή. Το πώς έχει προκύψει, θυμηθείτε ότι απλά η πράξη XOR μεταξύ, ας πούμε, γενικά χ και ψ σημαίνει χ not επί ψ συν χ επί ψ not. Πάρτε και εφαρμόστε αυτά εδώ και συγκρίνετε με τη σχέση που χρησιμοποιήσατε στο προηγούμενο μάθημα στη θέση του S. Θα δείτε ότι βγαίνει το ίδιο. Για να μην νομίζετε ότι είναι κάτι άσχετο ή κάτι καινούριο. Το δε κρατούμενο δεν αλλάζει κάτι, όπως και την προηγούμενη φορά, είναι A, B, or A, C, I, or B, C, I. Αυτές τις δύο σχέσεις έχουμε. Και πάμε να περιγράψουμε ξανά γρήγορα τον full adder με VHDL.
Φυσικά πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις βιβλιοθήκες που σας έδειξα στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης. Λοιπόν, διαβάζω λίγο για την περίπτωση που δεν καταλαβαίνετε τα γράμματά μου. Library, κενό, I, triple E. I ακολουθούμενο από 3 φορές το γράμμα E. Ερωτηματικό. Στη συνέχεια, use, κενό, I, triple E, τελεία, std, κάτω παύλα, logic, κάτω παύλα, 1164.all. Ερωτηματικό. Αυτά αφορούν τις βιβλιοθήκες αυτές οι δύο δηλώσεις. Από κάτω η δήλωση του entity παίρνει το όνομα FA όπως είχα χρησιμοποιήσει και την προηγούμενη φορά και πρέπει να δηλώσω τα ports. Port λοιπόν. Έχουμε με την ονομασία που έχω δώσει σήμερα στον πίνακα είναι AB και CI. Αυτά είναι in τύπου std logic. Η δε έξοδη είναι το S και το C out που είναι out std logic επίσης. Κλείνει πρώτα η παρένθεση και μετά το ερωτηματικό εφόσον πρόκειται για την τελευταία δήλωση μέσα στο port. Και για να κλείσει το entity, end, το όνομα του entity, FA και ερωτηματικό. Ακολουθεί η αρχιτεκτονική. Architecture. Δίνω λοιπόν ένα όνομα, FA1, of. Ποιανού πράγματος του entity FA is. Begin. Και από κάτω απλά στην ορολογία της VHDL μεταφέρω αυτές εδώ τις δύο σχέσεις. Αυτές οι δύο σχέσεις, το βέλος είναι με το μικρότερο ακολουθούμενο από το ίσον, A, κενό XOR, κενό B, κενό XOR, κενό CI και ερωτηματικό. Ενώ το C out, βέλος, δηλαδή μικρότερο ίσον, α, εδώ μπορούμε να βάλουμε και παρενθέσεις, and B, or, παρένθεση, α, and CI, κλείνει παρένθεση, or, ανοίγει τελευταία παρένθεση, B, and, κενό, CI, κλείνει και η τελευταία παρένθεση. Και εδώ κλείνει και η αρχιτεκτονική. Δεν έκανα τίποτα άλλο από το να επαναλάβω τον ορισμό του full adder, όπως είχαμε κάνει. Το μόνο που άλλαξα είναι ότι έκανα πιο μαζεμένη τη σχέση του sum, επειδή χρησιμοποίησα έκφραση με XOR. Για να πάμε τώρα, σβήνω αυτές τις σχέσεις εφόσον τις βλέπουμε μπροστά μας από εδώ. Για να πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς χρησιμοποιώντας αυτό το entity μπορούμε να περιγράψουμε τον τετράμπιτο αθροιστή. Καταρχάς, παιδιά, θα θεωρήσω ότι και τα δύο entities, και αυτό εδώ και αυτό που θα περιγράψω τώρα, θα τα εισάγω στο ίδιο αρχείο. Μπορεί να γίνει αυτό. Το ερώτημα είναι ότι, σύμφωνα με αυτά που έχουμε πει, το όνομα του αρχείου που θα χρησιμοποιήσω, καθώς και το όνομα του project που θα φτιάξω, πρέπει να είναι ίδια με το όνομα του entity. Κατά συνέπεια, αν έχω πολλά entities μέσα, στην ίδια περιγραφή, στο ίδιο αρχείο, από ποιο από όλα θα πάρει το όνομά του το αρχείο? Η απάντηση είναι από το top level entity. Δηλαδή, το εξωτερικότερο entity, που είναι αυτό εδώ. Να, αυτό είναι το σύστημα που θέλω να βλέπω. Το full adder τον χρησιμοποίησα σαν ένα εσωτερικό υποκύκλωμα, σαν ένα εξάρτημα μέσα στον full adder. Για να μπορέσω να εξομοιώσω όλον τον full adder, τα ονόματα, επαναλαμβάνω, του αρχείου και του project πρέπει να είναι ίδια με το entity που είναι top level.
Για να δούμε λοιπόν αυτό το entity που θα γράψω τώρα που είναι το top level, πώς μπορώ να το περιγράψω. Καταρχάς, εφόσον χρησιμοποιώ ένα αρχείο, δεν χρειάζεται να ξαναβάλω πάλι τη δήλωση των libraries. Ενημερωτικά να σας πω ότι θα μπορούσα να έχω χρησιμοποιήσει διαφορετικό αρχείο για κάθε entity, τότε σε αυτή την περίπτωση το κάθε αρχείο θα είχε το όνομα του entity, αλλά το project θα έπαιρνε το όνομα του top level entity για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Αλλά ας κάνουμε την πρώτη περίπτωση μόνο. Επειδή ακριβώς θα είναι στο ίδιο αρχείο, δεν ξαναεπαναλαμβάνω αυτές τις δύο εντολές και έρχομαι κατευθείαν θα τον ονομάσω under4 αυτό το entity. Κολλητά το 4 με το under. Is και πάμε να ορίσουμε τα σήματα τα εξωτερικά. Προσέξτε αυτό που λέω, τα εξωτερικά. Το ποια είναι εξωτερικά θα το δούμε από εδώ. Γι' αυτό το λόγο σας σχεδίασα σαν ένα μαύρο κουτί όλο τον τετράμπιτο αθροιστή και σας είπα να ποιες είναι οι είσοδοι του, να ποιες οι έξοδοι και ποιες θα θέλαμε να, ποιες είναι οι είσοδοι και ποιες θα θέλαμε να είναι οι έξοδοι. Ποια είναι τα σήματα που είναι εσωτερικά και δεν μας ενδιαφέρουν, όπως είναι τα κρατούμενα. Άρα λοιπόν, ερχόμαστε και λέμε, τι έχουμε, για το α, ένας τρόπος να περιγράψω όλο το α είναι να πω ξεχωριστά κάθε ένα από τα σήματα από τα οποία αποτελείται. α3, 2, 1, 0. Θα δούμε σε επόμενες ασκήσεις πράξης και άλλο τρόπο περιγραφής, όπου μπορείς ένα σήμα που είναι ουσιαστικά διάβλος και αποτελείται πολλά επιμέρους σήματα, να το περιγράψεις και με ένα πιο συμπαγή τρόπο. Αυτό όμως αργότερα. Λέμε λοιπόν, κρατούμενο εισόδου, άνω κάτω τελεία, in std logic. Ερωτηματικό. Γιατί δεν βάζω όλα τα inputs σε μία γραμμή, γιατί για παράδειγμα θα μπορούσα να έχω βάλει δίπλα στο ερωτηματικό σχόλια. Τα σχόλια στην VHDL είναι δύο παύλες. Δηλαδή θα μπορούσα να βάλω εδώ δύο παύλες και να πω carry in. Δηλαδή να πω ότι πρόκειται για το κρατούμενο εισόδου αυτό το σήμα, για να μην απορεί και εκείνος που το διαβάζει τι πάω να περιγράψω. Έχετε υπόψη σας ότι στα σχόλια με διπλή παύλα οτιδήποτε μέχρι το τέλος της γραμμής αγνοείται. Κατά συνέπεια, αν βάλω διπλή παύλα στην αρχή της γραμμής, όλη η γραμμή θα αγνοηθεί. Αν τη βάλω από τα μέσα και μετά, η μισή γραμμή θα αγνοηθεί. Ακολουθεί ο ορισμός του A, ας πούμε. α3, α2, α1, α0 είναι in std logic επίσης. Ερωτηματικό. Θα μπορούσα να βάλω σχόλιο δίπλα ότι είναι το 1 τετράμπιτο όρισμά μου, το α. B3, B2, B1, B0, άνω κάτω τελεία in standard logic. Ερωτηματικό. Και πάλι για κάποιον που το διαβάζει δίπλα θα μπορούσα να έχω το σχόλιο ότι είναι το δεύτερο τετράμπιτο όρισμα, το Β. Και τελειώσαμε με τις εισόδους. Για τις εξόδους έχω τα S3, S2, S1, S0 που είναι out std logic αυτή τη φορά και το cout το οποίο είναι out std logic. Κλείνει η παρένθεση μετά το ερωτηματικό. Προσέξτε κάτι παιδιά τώρα που δεν το διευκρίνησα νωρίτερα. Έχουμε μιλήσει για το C1, C2, C3 που είπαμε είναι εσωτερικά κρατούμενα που δημιουργούνται και δεν μας ενδιαφέρουν να βγουν τελείως έξω. Όμως, τι γίνεται με το πρώτο κρατούμενο του full adder που δεν έχει προηγηθεί άλλη πρόσθεση και δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει κρατούμενο. Μία λύση είναι στην πρώτη θέση να μην χρησιμοποιήσουμε full adder, αλλά να χρησιμοποιήσουμε half adder, ο οποίος δεν έχει κρατούμενο εισόδου. Αν θυμηθείτε από τις προηγούμενες ασκήσεις πράξης. Για λόγους ομοιομορφίας μπορεί να θέλουμε και στο πρώτο να χρησιμοποιηθεί full adder. Σε αυτή την περίπτωση
Το κρατούμενό του εισόδου, που είναι αυτό που ονόμασα εδώ C-in, απλά θα το θέσω στην τιμή 0. Αυτό βολεύει να έχω και κρατούμενο εισόδου, γιατί όπως βλέπετε, η μορφή του αθροιστή των 4 bit είναι modular με αυτόν τον τρόπο. Και τι μπορώ να κάνω? Θέλω να φτιάξω έναν αθροιστή των 8 bit. Μπορώ πολύ απλά να πάρω έναν τέτοιο αθροιστή που τώρα θα έχει και το C-in, να τον τοποθετήσω δίπλα στον άλλο, το α όρισμα θα είναι 4 bit από εδώ και 4 από τον δίπλα, το β 4 από εδώ, 4 από τον β, το sum θα είναι 4 από τον πρώτο, 4 από τον δεύτερο, αλλά το κρατούμενο εισόδου του πρώτου θα το βάλω πάλι στην τιμή 0, το κρατούμενο εξόδου όμως του πρώτου θα το βάλω είσοδο στο C-in του δεύτερου, ώστε ουσιαστικά τι να κάνω, από 4 να τα κάνω 8 αυτά εδώ, αν το κάνετε flat το σχέδιό σας. Αυτό είναι αυτό που σας περιγράφω τώρα. Άρα είναι καλό να υπάρχει και το κρατούμενο εισόδου, ασχέτως αν δεν χρησιμοποιώ πολλά τέτοια instances, θα είναι 0 απλά το κρατούμενο εισόδου. Λοιπόν, για να γράψουμε λοιπόν πριν τελειώσουμε την ώρα αυτή των ασκήσεων πράξης και το τι υπάρχει μέσα στο architecture. Εδώ πέρα κλείνει το entity, end other for και αρχίζει το architecture. Θα το πω add r, ό,τι θέλω λέω, Παναγιώτης Νίκος, under architecture, αυτό πάω να γράψω τώρα, of πιανού πράγματος του under 4, κενό is. Προσέξτε τώρα κάτι που δεν έχουμε χρησιμοποιήσει στα προηγούμενα παραδείγματα που κάναμε. Επειδή θέλω να δηλώσω τα εσωτερικά σήματα C1, C2, C3, μπορώ μέσα στο architecture να γράψω signal, κενό, τα ονόματα C1, C2, C3, άνω κάτω τελεία και τον τύπο τους, std logic και ερωτηματικό. Μοιάζει η δήλωση αυτή με αυτό που έκανα μέσα στα ports, μόνο που αυτή η δήλωση γίνεται για εσωτερικά σήματα. Αυτό που λείπει είναι ότι στα εσωτερικά σήματα δεν ορίζω κατεύθυνση. Δεν έχει νόημα, παιδιά, η έννοια της κατεύθυνσης, γιατί για ένα εσωτερικό σήμα φεύγει από κάπου, καταλήγει κάπου μέσα στο ίδιο κύκλωμα. Επομένως δεν έχει νόημα να πεις είσοδος ή έξοδος. Ως προς τι είσοδος ή έξοδος? Βάζουμε λοιπόν μόνο τον τύπο. Δεύτερον, επειδή έχω σκοπό να χρησιμοποιήσω πολλά αντίγραφα, πολλά instances από αυτό το entity, πρέπει καταρχάς να το δηλώσω μέσα σε αυτό εδώ το αρχείο. Δηλαδή, να έρθω και να πω component, αυτή τη δεσμευμένη λέξη χρησιμοποιώ σε αυτό το σημείο και αυτό που ακολουθεί μετά είναι το όνομα του entity που θα χρησιμοποιήσω, που είναι ο full adder. Από κάτω ακολουθεί επανάληψη ακριβώς της δήλωσης αυτής εδώ. Δηλαδή, ό,τι είχα γράψει μέσα στο port δίπλα. A και B, CI, άνω κάτω τελεία, in std logic, ερωτηματικό, S και C out, άνω κάτω τελεία, out std logic. Κλείνει η παρένθεση, κλείνει το ερωτηματικό και τώρα αντί να πούμε end entity όπως είπαμε εδώ, λέμε απλά end component. Αυτό τώρα μην αναρωτιέστε γιατί αλλάζουμε το component και δεν λέμε πάλι entity, κάτι τέτοιο, είναι θέμα ορισμού της VHDL, έτσι. Και τώρα, παιδιά, μπορούμε να πούμε begin για να περιγράψουμε ακριβώς πώς θα χρησιμοποιηθούν όλα αυτά τα πράγματα εδώ πέρα μέσα. Για κάθε ένα από τα αντίγραφα του full adder χρησιμοποιώ ένα όνομα, γιατί χρειάζεται να έχει ένα όνομα το κάθε αντίγραφο. Εδώ πέρα μέσα στις σημειώσεις σας θα το βρείτε ως stage 0, stage 1, 2, 3. Για λόγους συντομίας εγώ θα το πω απλά st0, άνω κάτω τελεία. Και τι είναι αυτό? Είναι ένας full adder, fa τον έχω ονομάσει, ακολουθούμενος από αυτές τις δεσμευμένες λέξεις port, κενό, map.
Port map τι σημαίνει? Map σημαίνει αντιστοιχίζω, χαρτογραφώ. Port. Τι είναι το port? Είναι η δήλωση των μεταβλητών. Άρα με κάποιο τρόπο θα ορίσω στα εσωτερικά σήματα αυτά εδώ ποια εξωτερικά σήματα έχουν αντιστοιχηθεί. Για δείτε, να γράψω πρώτα και μετά θα καταλάβετε ακριβώς τι αξία έχει αυτό εδώ. Λοιπόν, ποιο ήταν το πρώτο σήμα που έχω ορίσει εδώ? Για να τα κάνω ακριβώς όπως είναι στις σημειώσεις σας, θα φέρω το CI από εδώ μεριά, να είναι το πρώτο το CI. Και εδώ επίσης θα πρέπει να το μεταφέρω αριστερά και εδώ ανοίγει η παρένθεση. Παίζει ρόλο, παιδιά, η σειρά που τα έχω δηλώσει. Γιατί αν θέλω να μην πω ολογράφος ποιο εξωτερικό σήμα συνδέεται σε ποιο εσωτερικό, μπορώ απλά να χρησιμοποιήσω τη σειρά που έχουν δηλωθεί. Λέω λοιπόν, stage 2, 1, full adder πάλι, port, κενό, map, ανοίγει, C1, α1, β1, S1, C2. Stage 2, full adder, port, map, C2, α2, β2, S2, C3. Και το τελευταίο, stage 4, full adder πάλι, port, map, C3, α3, β3, S3, C, out. Αυτή τη φορά στο τελευταίο. Και end. End. Add. Άρα. Λοιπόν, θα εξηγήσω αυτό εδώ και στις επόμενες ασκήσεις πράξης θα δούμε και έναν διαφορετικό τρόπο να κάνουμε αυτές εδώ τις δηλώσεις. Για να δούμε, παιδιά, τι έχουμε τώρα. Τι έχω πει εδώ? Πρώτα απ' όλα τα ονόματα που έχω βάλει μέσα στα port map δεν είναι τα ονόματα που έχουν οριστεί όταν έκανα αυτήν εδώ τη δήλωση, δηλαδή CI, α σκέτο, β σκέτο, S και C, O, αλλά είναι τα ονόματα είτε των εισόδων-εξόδων του top level entity, είτε των εσωτερικών σημάτων, C1, C2, C3, C4. Τι λέω λοιπόν? Ότι στον πρώτο full adder, στη θέση του CI, να μπει το CIN. Να το CIN. Στη θέση του CI, να συνδεθεί το CIN. Στον πρώτο full adder, στη θέση των α και β, να μπουν τα εξωτερικά σήματα α0, β0. Στη θέση των αβ, να μπουν τα α0, β0. Στη θέση του S, να συνδεθεί το S0. Και το σήμα Cout το εσωτερικό, να βγει έξω και να συνδεθεί στο C1. Το ίδιο κάνω και με όλα τα υπόλοιπα. Ακριβώς αυτό. Λοιπόν, μπορεί να το μελετήσετε και στις επόμενες ασκήσεις πράξης θα κάνουμε και άλλη μια παραλλαγή εδώ, θα το δούμε να εκτελείται και στον εξομοιωτή.